λοιπόν να δούμε πώς μπορεί κάποιος να εγκαταστήσει εύκολα και γρήγορα το σηριακό του αριθμό email. Έχω εδώ ένα 8πύρινο smartphone με επεξεργαστή MediaTek. Έχω κατεβάσει το MAUI Meta και πηγαίνουμε Options. Επιλέγουμε Connect Smartphone into Meta Mode και μετέπειτα θα πατήσουμε Reconnect. Παράλληλα θα συνδέσουμε το κινητό μας στη θύρα USB του υπολογιστή. Θα επιλέξουμε SIM1, μία φορά Upload from Flash, Successful, SIM2, πάλι η διαδικασία Upload from Flash, ok, μετά κλικ στο SIM1, Change NVRAM Database, την database file την οποία μας την έχει δώσει ο κατασκευαστής της εταιρείας που έχουμε το κινητό. Επιλέγουμε το αρχείο BPLG, φορτώνει, Successful και εδώ πέρα. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τον κωδικό. Το κωδικό μπορούμε να το βρούμε ή πίσω από την πλατφόρμα του κινητού ή στο κουτί το οποίο το πήραμε. Ωραία, πληκτρολογήσαμε το 15 ψήφιο κωδικό. Για λόγους ασφαλείας το τελευταίο ψηφίο δεν επιτρέπεται. Κάνουμε μια μικρή επιβεβαίωση στα γρήγορα. Ωραία. Και αφού εγκαταστήσουμε τον πρώτο αριθμό μέσα στο κενό εδώ πέρα, θα πατήσουμε Download to Flash. Μας λέει ότι είναι successful. Αν η συσκευή μας είναι δίκαρτη, συνεχίζουμε ακριβώς με την ίδια διαδικασία. Ωραία, μας έδειξε πάλι την ενημέρωση ότι μπορούμε να εγκαταστήσουμε 14 αριθμούς μόνο. Μια μικρή επιβεβαίωση πάλι και θα πατήσουμε Download to Flash. Μας λέει ότι είναι πάλι successful. Κλείνουμε το πανελάκι, κάνουμε Disconnect, να γίνει επιτυχής η διαδικασία της εγκατάστασης του email. Περιμένουμε λίγο κάποια λεπτά. Εδώ να μας δείξει την ένδειξη της φόρτωσης της μπαταρίας και αποσυνδέουμε το USB καλώδιο, ανοίγουμε τη συσκευή μας. Η διαδικασία, όπως είδατε, πάρα πολύ απλή, δεν χρειάζεται να πάμε σε κάποιο εξειδικευμένο service, οτιδήποτε να πληρώνουμε άσκοπα χρήματα. Αν κάποιος δεν γνωρίζει, του φαίνεται δύσκολο, μην διστάσετε να μου αφήσετε κάποιο μήνυμα ή να γράψετε κάποιο σχόλιο κάτω από το βίντεο. Ωραία. Πατάμε αστέρι δίεση 06 δίεση και όπως βλέπετε εδώ ο αριθμός του email υπάρχει μέσα στα πλαίσια. Αυτό μπορεί να το κάνετε, να πληκτρολογήσετε τους αριθμούς αυτούς και πριν κάνετε τη διαδικασία που σας έδειξα, για να δείτε αν υπάρχει ο αριθμός ταυτοποίησης του κινητού. Αστέρι δίεση 06 δίεση και σας εμφανίζει εδώ τον αριθμό εφόσον είναι καταχωρημένος μέσα στη συσκευή. Εάν δεν έχει αριθμό, θα σας δείξει ένα κενό ανάλογος με το τηλέφωνο σας. Αυτά λοιπόν, σύντομο βίντεο, γεια σας.